Ποιος είναι ο βασικότερος κανόνας επιτυχίας στο συστατικό μάρκετινγκ? Κάποιοι κανόνες παραμένουν ίδιοι όσα χρόνια για να περάσουν, είναι απαράβατοι και όσοι τους αγνοούν απλά θα αποτύχουν. Για να πετύχουμε, επιβάλλεται να δουλέψουμε. Θα μου πείτε, τι αυτό ήταν? Αυτό το ξέρω, τίποτα άλλο. Το πώς αντιλαμβάνεται ο καθένας τη δουλειά είναι κάτι πολύ σχετικό. Το θετικό του συστατικού μάρκετινγκ είναι ότι είμαστε αφεντικά του εαυτού μας και ότι κανείς δεν μας λέει πότε και πόσο θα δουλέψουμε. Και το αρνητικό του συστατικού μάρκετινγκ είναι ότι είμαστε αφεντικά του εαυτού μας και ότι κανείς δεν θα μας πει πότε και πόσο θα δουλέψουμε. Καταλαβαίνετε τι εννοούμε? Ας πούμε ότι το κεφάλαιό μας για να έχουμε μια ηλεκτρονική επιχείρηση σαν την mGoldex ήταν όχι 1.000 ευρώ, αλλά 1 εκατομμύριο. Πόσο θα δουλεύαμε, πιστεύετε? Αναλογιστείτε τα έξοδα που θα είχαμε για μια τέτοια επιχείρηση και τους υπαλλήλους. Όλα αυτά, τέλος του μήνα επιβάλλεται να έχουν πληρωθεί. Και φυσικά η επιχείρηση επιβάλλεται να έχει σημαντικά κέρδη, γιατί έχουμε επενδύσει 1 εκατομμύριο. Πόσο θα δουλεύαμε, πιστεύετε? Η αξία που θα κοστολογήσουμε την επιχείρησή μας είναι και η αξία των κερδών που θα εισπράξουμε. Μία ηλεκτρονική επιχείρηση στο συστατικό μάρκετινγκ δεν διαφέρει σε τίποτα από μία παραδοσιακή επιχείρηση. Αν έχουμε ένα εστιατόριο και δεν το ανοίξουμε να έρθουν πελάτες, τότε δεν θα εισπράξουμε. Και αν δεν εισπράξουμε, δεν φταίει κανένας άλλος εκτός από εμάς, γιατί πολύ απλά δεν ανοίξαμε το μαγαζί μας. Ένας επιπλέον κανόνας στις επιχειρήσεις είναι ότι χρειάζονται διαφήμιση για να έρθουν πελάτες. Ας μην ξεχνάμε πως στην ουσία αυτή είναι η δουλειά μας. Και αρχίζουμε συνήθως από τους ανθρώπους που γνωρίζουμε. Αλλά υπάρχουν πολλά μέσα, όπως για παράδειγμα η ηλεκτρονική διαφήμιση, για να μεγαλώσουμε τη λίστα των υποψηφίων πελατών μας. Έτσι ώστε να μεγαλώσουμε και την επιχείρησή μας, όχι μόνο στη χώρα μας, αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Ένα καλό ντύσιμο, ένα λάπτοπ, διαδικτυακά εργαλεία όπως το mGoldex Tools, τα συνέδρια και ένα ποσό που θα καθορίσουμε εμείς για διαφήμιση το μήνα, αν θέλουμε να επεκταθούμε πιο γρήγορα, είναι εργαλεία της δουλειάς μας. Είναι τα έξοδα της επιχείρησής μας. Η προκαταβολή που επιλέγουμε στην mGoldex είναι για να ξεκινήσουμε και να ανοίξουμε τις πόρτες της επιχείρησής μας. Χρειάζονται όμως και τα τρέχοντα έξοδα του μήνα για να μπορούν να έρθουν πελάτες και να εισπράξουμε. Για να πετύχουμε λοιπόν, επιβάλλεται να αντιμετωπίσουμε την επιχείρησή μας όπως μία παραδοσιακή επιχείρηση. Το μόνο που δεν έχει η επιχείρησή μας είναι κτίριο. Όλα τα άλλα λειτουργούν το ίδιο. Επειδή μπορεί πολλά από αυτά να τα γνωρίζουμε, αυτό που χρειάζεται είναι να κάνουμε πράξη τη γνώση για να έχουμε αποτελέσματα. Και να θυμόμαστε πως η κάθε επιχείρηση δεν εισπράττει επειδή προσπαθήσαμε να κάνουμε κάτι, αλλά για τα αποτελέσματα που φέραμε. Άρα, χρειάζεται να συνεχίζουμε την προσπάθεια, να διορθώνουμε τα λάθη μας, μέχρι να φέρουμε τα επιθυμητά αποτελέσματα. Και στις παραδοσιακές επιχειρήσεις λένε κάθε αρχή και δύσκολη. Εδώ, η μόνη δυσκολία που έχουμε είναι να πειθαρχήσουμε τον εαυτό μας, να εργαστεί με συνέπεια, στο χρόνο που εμείς θα καθορίσουμε και να μην αφήσουμε την αναβλητικότητα να τρώει σιγά σιγά τα θεμέλια της δικής μας επιχείρησης. Αυτά τα 6 βίντεο είναι ίσως από αυτά τα βασικά που χρειάζεται να δούμε ξανά και ξανά. Να μας θυμίζουν πράγματα και όταν κάτι δεν πάει καλά, να ανατρέχουμε πίσω να βρούμε τι φταίει και να το διορθώνουμε. Κάθε μέλος του mGoldex Tools έχει μέσα στην πλατφόρμα του αυτά τα βίντεο και κάθε μήνα θα έχει και καινούρια με στόχο πάντα να γινόμαστε καλύτεροι για να φέρνουμε τα επιθυμητά για εμάς αποτελέσματα. Συνεχίστε την ξενάγησή σας στην σελίδα mGoldex Tools και μην διστάζετε να μας ρωτήσετε να σας διευκρινίσουμε οτιδήποτε χρειάζεστε. Καλή συνέχεια!